Αποκλείεται, Μπούλα, αποκλείεται. Μαμά, το σκέφτηκα πολύ. Ο Θανασιάδης είναι ο άνθρωπος που λείπει αυτή τη στιγμή από το κανάλι μας. Προχτές ήταν καταστροφή, σήμερα είναι καλός. Και προχθές καλός ήταν, εγώ δεν το βλέπα. Δεν με νοιάζει. Εγώ εξάντλησα όλα μου τα επιχειρήματα να πείσω τον Χριστόφορο για να μην πάρει τον Αθανασιάδη. Τώρα πώς θα τον πείσω για το αντίθετο? Ποιο τρόπο θα βρεις εσύ? Ποιον καλέ να του δοθώ? Πολύ ευχαρίστως, αλλά δεν νομίζω ότι με έχει όρεξη. Τόσα χρόνια δεν το κάναμε με τον Χριστόφορο. Τώρα θα το κάνουμε. Καλή αργά παρά ποτέ. Τι εννοείς, Μπούλα? Καλά, μην του δοθείς, κάνε κάτι πιο σεμνό. Τι άλλο να κάνω? Έχω εξαντλήσει όλο μου το ρεπερτόριο. Τι άλλο να κάνω? Εμπρός. Γιολάντα, πώς από εδώ? Τι συμβαίνει, Γιολάντα? Χριστόφορε, ό,τι και να πεις έχεις δίκιο. Μα δεν είπα τίποτα. Άμα σου πω αυτά που έχω να σου πω θα πεις. Τι τρέχει, Γιολάντα, σε βλέπω ταραγμένη. Χριστόφορε, το Μακαρίτη τον άντρα μου τον Τίμο τον θυμάσαι? Μα τι είναι αυτά που λες, Γιολάντα, αν θυμάμαι τον Τίμο? Μα ήμασταν φίλοι από παιδιά. Και πόσο σου στάθηκε, θυμάσαι? Δεν σου το έχω αποδείξει ότι τον θυμάμαι. Μέχρι τώρα, ναι. Λοιπόν? Τίποτα. Απλώς τον θυμήθηκα το συγχωρεμένο, πόσο αγαπούσε αυτό το κανάλι και τι χρήμα έριξε. Ναι, το κανάλι του οφείλει πολλά. Κοιμόταν και ξυπνούσε με την έννοια του καναλιού, μέχρι που κοιμήθηκε μια και καλή. Ανάλαφρο να είναι το χώμα που τον σκεπάζει. Μα τι είναι αυτά που λες, Γιολάντα, πώς το θυμήθηκες ξαφνικά το Μακαρίτη? Χριστόφορε, είδα όνειρο, σημαδιακό. Τι όνειρο? Ήμουνα, λέει, στα μνήματα. Είχα πάει να του ανάψω το καντήλι. Στο νεκροταφείο? Ναι, νύχτα πίσα, σκοτάδι. Έλα, βρε Γιολάντα, μη μου λες τέτοια και να τυπιάζω. Και πού να δεις παρακάτω? Τι έγινε? Πάω να του ανάψω το καντήλι, πουθενά καντήλι. Κάνω έτσι και τη βλέπω πάνω στο μνήμα μια τηλεόραση, Χριστόφορε. Και τι έπαιζε? Δεν έβλεπα, είχε πράσιτα στην αρχή. Και ξαφνικά πιάνει η εικόνα και ποιος βγαίνει? Ποιος βγαίνει? Ο Τίμος. Χριστός και Παναγιά. Ναι, βγήκε στην οθόνη και μου μίλησε. Τι κάνει το κανάλι, Γιολάντα? Μου λέει, καλά είναι, Τίμο μου. Του λέω, αφού είναι πρόεδρος. Ο Χριστόφορος είναι σε σίγουρα χέρια του, είπα για σένα. Ευχαριστώ. Ναι, και οι ειδήσεις, Γιολάντα, μου λέει. Πώς πάνε οι ειδήσεις? Έχουμε ακροματικότητα. Θα έμαθε ότι πέσαμε. Έτσι φαίνεται. Πέσαμε, Τίμο μου, του λέω, ερχόμαστε δεύτεροι. Γιατί δεν κάνετε καλούς χειρισμούς, μου λέει. Τι να κάνουμε, Τίμο μου? Πες το και θα το κάνουμε. Και τότε μου είπε, πες στο Χριστόφορο ότι πρέπει. Τι πρέπει? Πρέπει να προσλάβετε τον Αθανασιάδη. Τι είπες? Εσύ τι άκουσες? Να προσλάβουμε τον Αθανασιάδη. Αυτό είπε.